Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε την εφαρμογή μας, η οποία είναι σχεδιασμένη για ηλικιωμένους. Στόχος μας είναι να προσφέρουμε ένα εύχριστο και φιλικό περιβάλλον για την επικοινωνία και την οργάνωση της καθημερινότητάς τους. Ας ξεκινήσουμε. Μόλις ανοίξουμε την εφαρμογή, βλέπουμε το αρχικό μενού. Εδώ έχουμε 4 μεγάλα και εύκολα αναγνωρίσιμα κουμπιά. Ένα για τις κλήσεις, ένα για τα μηνύματα, ένα για τις υπενθυμίσεις και ένα για κάποιο επίγον περιστατικό. Κάθε κουμπί μας οδηγεί σε αντίστοιχη λειτουργία της εφαρμογής. Πατώντας το κουμπί των κλήσεων, μεταφερόμαστε σε μια νέα σελίδα. Εδώ βλέπουμε τις αγαπημένες μας επαφές. Με ένα μόνο κλικ μπορούμε να καλέσουμε οποιαδήποτε από αυτές τις επαφές. Κάτω από τις αγαπημένες μας επαφές υπάρχει ένα πληκτρολόγιο που μπορούμε να πληκτρολογήσουμε ένα οποιοδήποτε άλλο νούμερο θέλουμε, ώστε να καλέσουμε αυτό. Στην κορυφή της σελίδας υπάρχει ένα κουμπί που μας οδηγεί στη λίστα των επαφών μας. Στη σελίδα των επαφών βλέπουμε όλες τις επαφές μας. Υπάρχει επίσης ένα κουμπί για προσθήκη νέας επαφής. Όταν πατήσουμε πάνω σε μια επαφή, μεταφερόμαστε στην καρτέλα της. Εκεί βλέπουμε τα στοιχεία της, δηλαδή το όνομα και το τηλέφωνό της. Από κάτω υπάρχουν κουμπιά για να την καλέσουμε, να ανοίξουμε τη συνομιλία μας μαζί της, να την επεξεργαστούμε ή να την προσθέσουμε στις αγαπημένες μας. Αν πάμε στα μηνύματα, βλέπουμε όλες τις επαφές μας με τις οποίες έχουμε ενεργή συνομιλία. Πατώντας πάνω σε μια συνομιλία μπορούμε να ανοίξουμε και να στείλουμε νέο μήνυμα ή να διαβάσουμε τα μηνύματά μας. Κάτω από όλες τις συνομιλίες υπάρχει ένα κουμπί για σύνταξη νέου μηνύματος. Στη σελίδα των υπενθυμίσεων βλέπουμε τη λίστα με τις καθημερινές υπενθυμίσεις μας. Μπορούμε να διαγράψουμε μια υπενθύμηση ή να προσθέσουμε μια καινούρια. Για να προσθέσουμε μια καινούργια υπενθύμηση, πατάμε στο κουμπί προσθήκη και συμπληρώνουμε τον τίτλο, την ημερομηνία και την ώρα που θέλουμε να την ορίσουμε. Άμα θέλουμε από εκεί πέρα να διαγράψουμε τη συγκεκριμένη υπενθύμηση, μπορούμε να πατήσουμε πάνω της και να πατήσουμε το κουμπί διαγραφή. Στη σελίδα SOS υπάρχουν 3 μεγάλα κουμπιά, ένα για την αστυνομία, ένα για το ΕΚΑΒ και ένα για την πυροσβεστική. Αν πατήσουμε κάποια από αυτά τα κουμπιά, η εφαρμογή θα καλέσει την αντίστοιχη υπηρεσία. Σε κάθε σελίδα, πάνω δεξιά, θα παρατηρήσετε ότι υπάρχει ένα κουμπί με μικρόφωνο. Αν το πατήσουμε, μεταφερόμαστε στη σελίδα με τις φωνητικές εντολές. Εδώ μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί και να πούμε μια εντολή όπως «Κάλεσε την Μαρία» ή «Άνοιξε τα μηνύματα». Πάμε να το δούμε. Και επί τόπου καλεί τον αριθμό τον οποίο επιλέξαμε. Αυτή είναι η παρουσίαση της εφαρμογής μας, η οποία είναι ειδικά σχεδιασμένη για να βοηθά τους ηλικιωμένους στην καθημερινότητά τους με απλό και εύκολο τρόπο. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και ελπίζουμε να βρήκατε την εφαρμογή χρήσιμη και κατανοητή.